βρεθήκαμε στο θέατρο Broadway στην παράσταση Παριζιάννα. Εκεί η θρυλική Έρικα Μπρόγερ μίλησε για τη συμμετοχή της στην παράσταση μετά από 50 χρόνια. Πώς αισθάνεστε μετά από 50 χρόνια ξανά στο ίδιο έργο? Όχι και 50 χρόνια. 5. Πόσο νιώθετε? 50 χρόνια. Πόσα χρόνια έχω περάσει? Έχω σταματήσει το θέατρο 20. Κι όμως είναι 50. Αλλά αναφέρθηκε και σε ένα περιστατικό με τη Ρένα Βλαχοπούλου. Θυμάμαι η Ρένα που της άρεσε πάρα πολύ το ψάρεμα και ξύπναγε πάρα πολύ νωρίς και όταν ήμασταν στη Μύκονο είχε ένα φίλο ψαρά και φύγανε μαζί, υποτίθεται, αλήθεια είναι. Υποτίθεται θα γυρνάγανε 9:30-10 που άρχιζε το γύρισμα, αλλά τους πήρε το κύμα και τους πήγε μέσα και βλέπουμε από μακριά μία Ρένα να έχουν σηκωθεί από την Αλμύρα και από το αυτό να προσπαθούν να πήγαν και τους μαζέψανε, γιατί καταλάβανε ότι δεν μπορούσαν να... Ο Δαλιανίδης του μίλαγε και καθόταν έτσι. Ήταν τόσο θυμωμένος. Έλα βρε Μίλα μου, του λέγε. Έλα βρε Γιάννη, δεν σου έκανα και τίποτα. Δεν το ήθελα, συγγνώμη. Αλλά εν τέλει, εντάξει, γίνανε όλα τα. Αισθάνθηκα πολύ όμορφα και ασφάλεια ότι θα με προστατέψει. Και νομίζω ότι όχι μόνο με προστάτευσε. Είναι καταπληκτικό στην παράσταση. Για μένα ο Μαρτάκης δεν είναι αποκάλυψη, γιατί τον έχω αποκαλύψει τον μέσα στην καρδιά μου χρόνια πριν. Ήξερα ότι θα είσαι τόσο καλός, το ήξερα. Πάρα πολύ ωραία υπέρα, παράσταση. Και όλοι οι φίλοι μου εκεί, παιδί μου. Όλοι θέατρο να υπάρχει, Κατερίνα. Βεβαίως. Μία σπουδαία αναβίωση αυτής της μεγάλης κωμωδίας. Εντάξει, εμένα ο πρώτος μου δάσκαλος ήταν ο Αντώνης Λουδάρος και ξέρω πόσο μεταδοτικότητα έχει και πόσο πάθος όταν κάνει κάτι. Και φυσικά ο Κώστας. Παιδιά, το είχαμε δει από το Your Face Sounds Familiar πόσο καλός θα ήταν ο Κώστας στο θέατρο. Ναι, εγώ έχω μείνει στην ιστορία της Βέρνας Βλαχοπούλου. Καλά, δεν υπήρχε. Την πήρε το κύμα. Εγώ ψαρεύω. Το μόνο κοινό που έχουμε τώρα είναι Βλαχοπούλου. Κάτι. Δηλαδή η Βλαχοπούλου έφυγε με τον ψαράφο ότι δεν τη άρεσε το ψάρεμα. Γιατί πήγε να ψαρέψει? Τώρα κι εσύ. Θα ήταν, θα είχε πέσει λεφούση. Τι λεφούση? Αθερίνα. Α, πήγε για να πιάσει ψάρι και να φάει αθερίνα. Το συνεργείο. Δεν τη χάνει την Αθερίνα όταν πέφτει λεφούση. Μάλιστα. Εμένα αυτές τις ιστορίες από τα παλιά ξέρεις πώς μ' αρέσουν. Κι εγώ με τρελαίνω.